Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα podcast της φοιτητικής ομάδας Young Minds Πάτρας. Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον Dr. Βασίλη Πετρόπουλο. Γεια σου, Βασίλη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, παιδιά. Δύο πράγματα για τον Βασίλη πριν ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Αποφοίτησε από το Πανεπιστήμιο Πατρών το 2017 με μέσο όρο 9,5 στα 10 και πρώτος στο έτος του. Συνέχισε 2 χρόνια Masters εδώ πέρα στην Πάτρα με επιβλέπον τον κύριο Φακή. Μετά έφυγε στο Πολυτεχνείο του Μιλάνο, όπου για 4 χρόνια έκανε το PhD του. Συνέχισε άλλα 3 χρόνια στα postdoc στην ίδια ερευνητική ομάδα και τώρα κέρδισε την υποτροφία Marie Curie για να δουλέψει σαν postdoc για άλλα 2-3 χρόνια. 3 χρόνια. Για άλλα 3 χρόνια στο Πανεπιστήμιο του Οχάιο στην Αμερική και στο Πανεπιστήμιο του Μιλάνο, στο Πολυτεχνείο που ήταν. Λοιπόν, πάμε με τις ερωτήσεις, Βασίλη. Ευχαριστώ, παιδιά, για την πρόσκληση πάρα πολύ. Αυτά που κάνετε εδώ είναι, με τα Young Minds είναι πάρα πολύ καλά. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε λίγο για την έναρξη των σπουδών και λίγο πριν. Σε ποια ηλικία ξεκίνησε η ενασχόλησή σου με τη φυσική και πότε αποφάσισες ότι θέλεις να γίνεις φυσικός? Εντάξει, νομίζω η ενασχόληση με τη φυσική ξεκινάει από την παιδική μας ηλικία, έτσι. Γενικά, χωρίς να το θέλουμε. Όλοι αυτοί οι νόμοι που διέπουν τη φύση είναι πραγματικά πολύ γοητευτικό. Αλλά νομίζω από μικρή ηλικία είχα έτσι μια κλίση, ας πούμε, μια λατρεία με τους μαθηματικούς αριθμούς, με όλα τα μαθηματικά και μου άρεσαν πάρα πολύ. Οπότε διάβαζα πολλές ώρες, κυρίως μαθηματικά. Δηλαδή, ακόμα και στο Λύκειο θυμάμαι, αντί να διαβάζω βιολογία ή έκθεση, προσπαθούσα να βγάζω τις δικές μου ασκήσεις στα μαθηματικά. Είχα τον αείμνηστο κύριο Καρύμπαλη, τότε θυμάμαι που μου έκανε μαθήματα. Στο Λύκειο. Ναι, στο Λύκειο, στο φροντιστήριο. Και αυτό με έκανε να τα αγαπήσω ακόμα περισσότερο. Αλλά πίστευα ότι όλη αυτή η φαντασία που σου δίνουν τα μαθηματικά, ήθελα κάπου να την εφαρμόσω, έτσι. Και βρήκα το πεδίο της φυσικής, όπου είναι το καλύτερο πεδίο, πιστεύω, να τα εφαρμόσει κάποιος. Οπότε είχα κατασταλάξει ήδη Δευτέρα-Τρίτη Λυκείου ότι θέλω να περάσω στο φυσικό της Πάτρας. Και πώς και όχι μαθηματικό, αφού σου άρεσαν τόσο πολύ τα μαθηματικά? Ήθελα πολύ να τα εφαρμόσω κάπου και η αλήθεια είναι ότι άρχισα να γοητεύομαι πολύ και με την δυτή φύση του φωτός, με το ότι το φως είναι η μεγαλύτερη ταχύτητα στο σύμπαν και όλα αυτά. Οπότε ήθελα να ανακαλύψω περισσότερο και αυτά τα πράγματα. Στον κόσμο της φυσικής, μάλιστα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι στις Πανελλήνιες ήταν η πρώτη μου επιλογή, έτσι, δηλαδή ήμουνα πολύ κατασταλαγμένος, μπήκα στο φυσικό και ήμουνα... Το 13 μπήκες. Ναι. Μια χαρά. Πώς ήταν τα φοιτητικά σου χρόνια στο Πανεπιστήμιο Πατρών? Υπήρχε κάτι που σου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση όταν μπήκες εδώ στο τμήμα της φυσικής? Εντάξει, η αλήθεια είναι, αυτό που μου έκανε σίγουρα εντύπωση ήταν το πόσες κομματικές παρατάξεις υπάρχουν. Δηλαδή, θυμάμαι, εγώ προσπαθούσα απλά να βρω φίλους στην αρχή, ήμουνα λίγο άβγαλτος, ας πούμε, και οριακά πήγα να κατέβω υποψήφιος. Αλλά εντάξει, τώρα, πέρα από την πλάκα, νομίζω τα φοιτητικά χρόνια είναι τρομερή εμπειρία. Κοίτα, για εμάς, επειδή είμαι πατρινός και πέρασα στο φυσικό της Πάτρας, όλος ο απογαλακτισμός, ας πούμε, από την ελληνική οικογένεια είναι λίγο πιο δύσκολη, γιατί μένουμε με γονείς και λοιπά, το κάνει πιο δύσκολο, οπότε δεν ζεις όλη την εμπειρία. Αλλά νομίζω είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Και ξέρεις τι, βγαίνεις λίγο από τα καλούπια του σχολείου. Στο σχολείο, εντάξει, είσαι στο Λύκειο, μάξ ένα παιδί να γνωρίσεις, να έχει ένα χόμπι, ξέρω εγώ. Ναι. Αλλά ξαφνικά μπαίνεις στο πανεπιστήμιο, δεν είσαι σε ένα καλούπι, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Ναι, δηλαδή γνωρίζεις πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους. Δηλαδή, μπορεί να γνωρίσεις έναν που σου φαίνεται τρελός, που λες, που παράτησε τη σχολή στο εξάμηνο και τελικά μπορεί να κατάφερε περισσότερα πράγματα από σένα. Βλέπεις όλων των ειδών ανθρώπων και είναι πολύ γοητευτικό, έτσι. Ναι, όντως. Ενώ σχολείο όλοι είναι σχολείο, φροντιστήριο. Μαξ, κάποιος να κάνει ένα χόμπι, ρε. Ναι. Δηλαδή, αυτό ήταν το πιο wow. Γιατί δεν έχεις χρόνο έτσι με τα μαθήματα, αλλά στο πανεπιστήμιο γνωρίζεις πάρα πολύ. Απελευθερώνεσαι πολύ και σαν άνθρωπος. Και βλέπεις πολλές οπτικές. Και είναι ωραίο που βλέπεις και οπτικές παρόμοιες με σένα, έτσι, που μπορεί κάποιος να σε χλέβαζε ότι διαβάζεις πολύ, για παράδειγμα, στο σχολείο. Στο πανεπιστήμιο πολύ εύκολα βρίσκεις ομάδες που διαβάζετε μαζί κλπ. Αλλά και για άλλα χόμπι, έτσι, και για εξωσχολικά που είναι πολύ σημαντικά. Τι σχέση είχες με τους συμφοιτητές, με τους συναδέλφους, μάλιστα, όπως το λένε και στο πανεπιστήμιο? Πάρα πολύ καλή. Έχω κάνει φίλους που μέχρι και σήμερα κάνουμε παρέα. Σκέψου, είπες ότι είχα βγει πρώτος, ήταν και ένα παιδί που είχε βγει δεύτερος και κάναμε κολλητή παρέα και καταλήξαμε αργότερα, είναι και στο Πολυτεχνείο του Μιλάνου και αυτός και είμαστε και συνάδελφοι. Αυτό τώρα είναι πολύ, πολύ ωραίο. Ναι. Είναι πολύ ωραίο όλο αυτό, οι διαπροσωπικές σχέσεις.
είναι πιστεύω το καλύτερο που παίρνεις κατά τα φοιτητικά χρόνια. Ναι. Τώρα που μιλάμε και για διαπροσωπικές σχέσεις, υπήρξαν κάποιοι καθηγητές οι οποίοι σε επηρέασαν ιδιαίτερα στο να εξελιχθείς και σαν άνθρωπος, αλλά και στην ακαδημαϊκή σου καριέρα, για την πορεία σου, να σε συμβούλεψαν ή να σε βοήθησαν με τον οποιοδήποτε τρόπο που θα ήθελες να τους αναφέρεις? Κοίταξε να δεις, γενικά είμαι πολύ ανοιχτός σαν άνθρωπος, οπότε πιστεύω γενικά στην πορεία μας ως άνθρωποι, μας επηρεάζουν, μπορεί να σε επηρεάσει μέχρι και ο άνθρωπος που σου φτιάχνει τον καφέ καθημερινά στην καφετέρια, έτσι, να σου πει ένα καλό λόγο να ξεκινήσετε μια συζήτηση. Είμαι πολύ ανοιχτός σε αυτά και μου αρέσει την επιρροή, την επίδραση που έχουν οι άνθρωποι πάνω μας. Τώρα προς τους καθηγητές, η αλήθεια είναι ότι καθηγητές όπως ο Αργυρίου, ο Καζατζίδης ή και ο Τερζής, εντάξει, είναι και χρόνια πριν τώρα, αυτοί μου ήρθαν στο μυαλό, ελπίζω να μην αδικώ κάποιον. Με είχαν ενθουσιάσει από το ζήλο που είχαν. Έβλεπε ότι το αγαπάνε αυτό που κάνουν. Το βλέπε στα μάτια τους, στη διδασκαλία που είχαν, ότι για αυτούς δεν είναι απλά μία βαρετή δουλειά. Ότι, έχω τώρα να κάνω 2 ώρες μάθημα στα παιδιά. Προσπαθούσαν να πάνε λίγο σε πιο βάθος. Να σου περάσουν ότι αυτό που κάνουν και στο μάθημα, αλλά και στην έρευνά τους, είναι σημαντικό. Το οποίο το σέβομαι πάρα πολύ. Σίγουρα και ο κύριος Φακής μετέπειτα που έκανα την προπτυχιακή και τη μεταπτυχιακή μου εργασία, έτσι, με εμπιστεύτηκε στο εργαστήριό του για την κατεύθυνση της φωτονικής. Πέρασα 3 χρόνια στο εργαστήριο, σίγουρα έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Αλλά αν θέλω να είμαι ειλικρινής με τον εαυτό μου, με τον κόπο που έχω κάνει και με αυτά που έχω δει στο εξωτερικό, το πόσο με έχουν στηρίξει άνθρωποι στο εξωτερικό, εντάξει, πιστεύω ότι οι άνθρωποι στο εξωτερικό είχαν πιο μεγάλη επίδραση στην μετέπειτα καριέρα μου. Και ως προς τα φοιτητικά χρόνια που όπως αναφέραμε και πριν, πιστεύω ότι οι ομάδες μεταξύ των φοιτητών ήταν, τουλάχιστον για μένα, ήταν πιο σημαντικές στο να με επηρεάσουν, γιατί ξέρεις, καθόμασταν με τις ώρες, ψάχναμε για το επόμενο βήμα, κοιτάζαμε στο ίντερνετ με ώρες τι κάνει κάθε group, τι θα κάνουμε μετά. Καλός ή κακός ο χρόνος ενός καθηγητή είναι πιο περιορισμένος. Ναι. Επειδή ξέρω ότι αποφοίτησες, είπαμε, με 9,5 στα 10 και πρώτο στο έτος σου, κατά πόσο πιστεύεις ότι ο βαθμός του πτυχίου επηρεάζει την εξέλιξή σου σαν επιστήμονας? Κοίτα, είναι λίγο τρίκη αυτή η ερώτηση. Εγώ είμαι γενικά φαν των υψηλών στόχων. Πιστεύω ότι για έναν άνθρωπο είναι πολύ σημαντική η στόχη. Βασικά, είτε μικρή ή μεγάλη, έτσι. Ο καθένας, ο εσωτερικός του ψυχισμός, αυτό θα το κρίνει. Αλλά να θέτεις υψηλούς στόχους και να τους πετυχαίνεις ή και να μην τους πετυχαίνεις, αλλά να το διαχειρίζεις όλο αυτό, είναι ένα κυνήγι που καταλαβαίνεις περισσότερα για τον εαυτό σου, είναι κάτι πολύ όμορφο. Τώρα, άμα ξέρεις, αντί για 9,5 ήταν 9 ή 8,5, αν θα μου άλλαζε τόσο πολύ την μετέπειτα πορεία, να σου πω την αλήθεια, αυτά που έχω δει στο εξωτερικό δεν τους ένοιαζε και τόσο ο βαθμός αυτός καθεαυτός. Αλλά σίγουρα το mentality που έχει χτίσει είναι πολύ σημαντικό. Και για να μην απαξιώνω και τον βαθμό, σίγουρα ήταν σημαντικός και για τότε ήταν, φαντάζομαι, πολύ σημαντικό. Έτσι. Σου έχουν δοθεί περισσότερες ευκαιρίες, θεωρείς, χάρη στο 9,5? Αυτό ήθελα να αναφέρω, ότι σίγουρα υπάρχουν πολλές υποτροφίες. Έτσι. Δηλαδή, εγώ πρώτη φορά έλαβα χρηματικό ποσό στα χέρια μου χάρη σε κάποιες υποτροφίες. Λίλιαν Βουδούρη, να τα ψάξουν και τα παιδιά. Υπάρχουν και υποτροφίες Μποδοσάκη. Είναι πολύ μεγάλες ευκαιρίες και βλέπεις ότι όντως, αν έχεις μεγαλύτερο βαθμό, έχεις και μεγαλύτερες πιθανότητες. Έτσι. Και νιώθεις ότι οι κόποι σου ανταμείβονται. Είναι πολύ, πολύ σημαντικό όταν λαμβάνεις μια υποτροφία. Και επίσης και η δεύτερη ευκαιρία που μου δόθηκε χάρη στο βαθμό είναι που πήγα στα Lindau Meetings, όπου γνώρισα νομπελίστες για μία εβδομάδα. Μάλιστα. Εξήγησε μου λίγο τι είναι αυτό το meeting. Νομίζω γίνεται για κάθε τομέα ανά 4 χρόνια. Άρα για το Νόμπελ στη φυσική, για το Νόμπελ χημεία, πρέπει να το ψάξει ο καθένας. Γίνονται ακόμα και για medicine, πάρα πολλά αντικείμενα. Και γνωρίζεις έτσι 50-100, δεν θυμάμαι πόσοι ήταν, νομπελίστες που έχουν ομιλίες. Πάτε και για ποτό και λοιπά μαζί, είστε για μία εβδομάδα όλη την ώρα μαζί. Είναι κάτι πολύ όμορφο και ξέρεις, είναι και το πόσο σε μπουστάρει όλο αυτό, γιατί σου μιλάνε, λες, και είναι
η νέα γενιά, ξέρω εγώ, συναντάει την παλιά. Ναι. Και νιώθεις, wow, Ποιο είμαι τι λες τώρα, από πού και πού, ξέρω εγώ, μου μιλάνε όλοι αυτοί με τόσο καλά λόγια και πώς βρέθηκα εδώ. Οπότε όλα αυτά που μπορεί σε μεμονωμένο βαθμό να φαντάζουν μικρά, όλα βάζουν το λιθαράκι τους, είναι ένα πολύ σημαντικό καύσιμο. Ναι. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι δεν βοήθησε και όλο αυτό. Και να σε αναπτύξουν όχι τόσο πολύ και σαν επιστήμονα και σαν άνθρωπο το οποίο θα επηρεάσει και τη δουλειά σου. Ακριβώς. Και να προχωρήσεις. Αλλά πιστεύω, τουλάχιστον για το προπτυχιακό, για τους ανθρώπους που μπορεί να μας κοιτάνε, είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, και το δίκτυο. Έτσι. Πέρα από τον βαθμό, για παράδειγμα, για μένα ήταν πολύ μεγάλη εμπειρία, το συνιστώ σε όλους, το Εράσμους. Αυτό μου άνοιξε. Πότε είχες πάει Εράσμους? Είχα πάει στο μεταπτυχιακό, αλλά νομίζω και για προπτυχιακές σπουδές δεν θα ήταν άσχημο. Ή κάποιες πρακτικές ασκήσεις επίσης είναι πολύ σημαντικό. Και αλλά είχα πάει Εράσμους στο Πολυτεχνείο του Μιλάνου και έτσι και βρήκα και την συνεργασία έτσι, και συνέχισα για διδακτορικό. Έκανες γιατί Εράσμους δεν πρακτική. είχε κάποιος μια γέφυρα. Ναι. Έτσι, μόνος μου την έχτισα αυτή τη γέφυρα και πραγματικά το συνιστώ σε όλους. Ναι. Είχα πάει για 3 μήνες εκεί. Μετά το μεταπτυχιακό σαν Εράσμους κατά τη διάρκεια, ή ενδιάμεσα? Κατά τη διάρκεια του. Ναι. Άρα έκανες το μάστερ σου εδώ, είδες με το Εράσμους κάτι άλλο, μετά πήδηξες εκεί πέρα και σε βοήθησε πολύ καλά. Άρα σημαντικό και το Εράσμους. Ναι. Μάλιστα. Ωραία, τώρα είπαμε, πήγες στο Μιλάνο και λοιπά, PhD, τώρα είσαι postdoc μεταδιδακτορικός. Εξήγησέ μου τι έρευνα κάνεις αυτή τη στιγμή σαν postdoc. Ή το postdoc σου πάνω, ας πούμε, σε ποιο κομμάτι της φυσικής ήταν. Τώρα, εγώ δεν ξέρω πάρα πολλά για το τομέα σου, οπότε προσπάθησα να το εξηγήσεις. Ναι. Θα προσπαθήσω να το εξηγήσω με απλά λόγια, ελπίζω να μην βαρεθεί το κοινό. Λοιπόν, τώρα και με ελληνική ορολογία, έτσι, αυτό που κάνω είναι υπερταχή σφασματοσκοπία με χρήση παλμών λέιζερ στη χρονική διάρκεια των φεμτοδευτερολέπτων. Ένα φεμτοδευτερόλεπτο, έτσι, για να καταλάβει και ο κόσμος, είναι 10 στην μείον 15η δευτερόλεπτα. Ναι. Άρα το ένα δευτερόλεπτο, το ένα φεμτοδευτερόλεπτο είναι για ένα δευτερόλεπτο ό,τι είναι το ένα δευτερόλεπτο στα 32 εκατομμύρια χρόνια ζωής ενός ανθρώπου, έτσι. Και τώρα να σκεφτούμε όμως λίγο ποιος το σκέφτηκε, έτσι, γιατί να πάμε σε τέτοιες χρονικές κλίμακες, έτσι, γιατί χρειαζόμαστε τόσο υπερταχείς παλμούς λέιζερ. Μπορούμε να σκεφτούμε ένα απλό παράδειγμα, ας πούμε, ότι ένας άνθρωπος περπατάει, έτσι, ή ακόμα και κινήσεις που κάνω με τα χέρια μου, βλέπεις η κάμερά σου είναι αρκετά καλή και μπορεί να τις καταγράψει, έτσι, και να έχουμε κάποια snapshots μετά. Αυτό γιατί, εντάξει, και οι αποστάσεις που το κοινό, αλλά και η ταχύτητα είναι σχετικά κοντά στα frames per second της κάμερας. Ακριβώς. Τώρα, όσο πας σε πιο μικρές κλίμακες και σε μεγαλύτερες ταχύτητες, όπως για παράδειγμα η κίνηση ενός ζώου ή το πέταγμα του πουλιού, έτσι, τα φτερά του, θα δεις ότι χρειάζεσαι όλο και μεγαλύτερες, που πάνε στα όρια της κάμερας. Μια κάμερα μπορεί να καταγράψει μέχρι μίλι ή μικρό δευτερόλεπτα, έτσι, οι πιο εξελιγμένες κάμερες. Πολύ πιο μακριά από το φέρετο. Ναι, όταν πας τώρα σε μοριακές δομές, αυτό μπορείς απλά με έναν αρμονικό ταλαντωτή να το προσομοιάσεις και να βρεις ότι θέλεις κάτι της τάξης για τις αποστάσεις που υπάρχουν μεταξύ των ατόμων που είναι και των μορίων της κλίμακας Armstrong, που είναι 10 στην μείον δεκάτη μέτρα. Θέλεις κάτι τόσο μικρό όσο είναι τα φεμτοδευτερόλεπτα. Και έτσι γεννήθηκε, ας πούμε, η φεμτοχημία και οι άνθρωποι προσπαθούσαν να βγάλουν πολύ στενούς παλμούς. Αντίστοιχα, είναι και όταν θες να καταγράψεις την κίνηση των ηλεκτρονίων, ας πούμε, που είναι ακόμα πιο μικρή κλίμακα στο ηλεκτρονιακό νέφος, θες να πας στα άτο δευτερόλεπτα, που είναι 1000 φορές πιο κάτω από τα. Ακριβώς. Αλλά είναι όλα πολύ σημαντικά. Βλέπεις για την άτο χημεία, ας πούμε, για τον κλάδο αυτό, πριν 3 χρόνια είχαμε το Νόμπελ Φυσικής. Επομένως, είναι πολύ σημαντική η κλάδη, όχι μόνο επειδή έχουμε τα Νόμπελ, έτσι, αλλά επειδή καταλαβαίνουμε όλες τις βασικές αρχές. Για παράδειγμα, εγώ συγκεκριμένα, επειδή με ρώτησες τι κάνω εγώ χρησιμοποιώ αυτούς τους παλμούς για να δω την αλληλεπίδραση μεταξύ φωτός και ύλης, γιατί η ύλη και συγκεκριμένα το DNA και η μελανίνη, ας πούμε, που μελετάω εγώ, μελανίνη είναι, υπάρχει που είναι στο δέρμα, στο δέρμα, στα μαλλιά, εμένα έχει αρχίσει, φεύγει λίγο από τα μαλλιά, εντάξει, τριανταρίσαμε, τι να κάνουμε, αλλά μελετάμε αυτά τα βιολογικά μόρια για να δούμε, γιατί δίνει το φως συνεχώς, έτσι όπως λειτουργεί και η φωτοσύνθεση, δίνει το φως ενέργεια στο σύστημα και μετά αυτή
κάπου πάει. Για παράδειγμα, στην φωτοσύνθεση έχουμε μεταφορά ενέργειας και μεταφορά ηλεκτρικού φορτίου και γι' αυτό έχουμε μετά μετατροπή σε χημική ενέργεια. Όμως, για παράδειγμα, στην μελανίνη δεν θέλεις κάτι τέτοιο, θέλεις να σε προστατέψει από τον ήλιο. Άρα, απορροφάει τον ήλιο και μετά σε πολύ γρήγορη κλίμακα το μετατρέπει σε θερμότητα. Άρα δεν έχεις βλαβερές συνέπειες για τον οργανισμό. Επομένως, αυτό το παράδειγμα που έδωσα, ας πούμε, με την κίνηση, όπως καταγράφουμε έναν άνθρωπο να περπατάει, εδώ που μιλάμε με την κάμερα, εγώ αυτό που κάνω είναι χρησιμοποιούμε 2 παλμούς. Ο ένας παλμός δίνει ενέργεια στο σύστημα και μετά με τον δεύτερο βλέπουμε τα snapshots. Έτσι. Το διηγήριο στην αποδιήγηση. Είναι φωτογραφική, βίντεο, ξέρω. Ακριβώς, είναι η φωτογραφική μηχανή που μας δείχνει πού πάει αυτή η ενέργεια. Και αυτό ήταν και το highlight, ας πούμε, που μου έδωσε και αυτή την υποτροφία του Marie Curie, είναι ότι καταλάβαμε η μελανίνη, ενώ είναι τόσο σημαντική, έτσι ακόμα δεν ξέρουμε τη δομή της. Άμα το βάλεις στο Wikipedia θα σου δώσει κάποιες πιθανές δομές. Δεν ξέρουμε ακόμα την χημική δομή. Και εμείς αυτό που καταφέραμε, δεν λύσαμε ακόμα τη δομή, αλλά καταφέραμε να χαρτογραφήσουμε πού πάει η ενέργεια στην διαγερμένη κατάσταση και γιατί μας προστατεύει από το φως, και το κάναμε αυτό και για ένα πολύ συγκεκριμένο είδος μελανίνης, την άλλο-μελανίνη, η οποία λέγεται άλλο, έχει το συνθετικό αυτό γιατί είναι διαφορετική από τις άλλες και γιατί είναι διαφορετική υπάρχει στα μανιτάρια, στα βακτήρια και στα, δεν είναι στον άνθρωπο, και στα φυτά. Δηλαδή. Και ήταν πολύ ενδιαφέρον, κίνησε πολύ το ενδιαφέρον και το δικό μας αλλά και όλης της επιστημονικής κοινότητας, γιατί το βρήκανε στον αντιδραστήρα του Τσέρνομπιλ. Ήταν πολλά από τα φυτά ή τα μανιτάρια τα οποία δεν είχαν, επιβίωσαν από τις όλες τερατογενέσεις και μεταλλάξεις που είδαν σε όλους τους ζωντανούς οργανισμούς και είδαν ότι είχαν πολύ μεγάλο πληθυσμό. Θα τα δεις στις φωτογραφίες, είναι μαύρα, επειδή έχουν πολύ μεγάλο πληθυσμό από αυτή τη μελανίνη, αλλά επιβιώνουν. Μάλιστα. Και τι εφαρμογές έχει Κοίταξε αυτή η καινούργια γνώση που παρήγαγες μέσω... Εντάξει, η φυσική στον τομέα μου, η αλήθεια είναι ότι είμαστε όλοι λίγο πιο... άμα τους ρωτήσεις, δεν τους νοιάζει και τόσο. Σου λέει, εγώ κάνω βασική έρευνα, δεν με νοιάζει μετέπειτα τι θα γίνει, ας πούμε. Εντάξει, δεν το εστερνίζομαι τόσο πολύ, αλλά ξέρεις τι, το βλέπεις ότι όντως υπάρχει, από την άποψη ότι και πολλά χρόνια πριν ένας διδακτορικός φοιτητής έπαιζε με τους παλμούς λέιζερ και προσπαθούσε να κάνει στενούς παλμούς και με μεγαλύτερη ένταση φωτός. Δεν ήξερε τότε γιατί. Τι χρήσιμο θα ήταν. Και ξέρεις τι έγινε. Είναι μια πολύ ωραία ιστορία, γιατί τον χτύπησε το λέιζερ στο μάτι. Και πήγε στον οφθαλμίατρο και αυτός είπε «Wow, αυτή είναι η καλύτερη τομή που έχω δει. Είναι χειρουργική, δεν μπορεί καν». Και έτσι γεννήθηκε... Αυτό, τι γεννήθηκε? Και έτσι γεννήθηκε η τεχνολογική εξέλιξη όλη αυτή που υπάρχει στα λέιζερ. Για παράδειγμα, τώρα μπορείς να κάνεις χειρουργείο με λέιζερ στο μάτι. Και αυτό πότε έγινε, αυτή η ιστορία που λες με το διδακτορικό? Δεν ξέρω. Είναι δικιά μου ιστορία, δεν υπάρχει. Όχι. Να το ψάξω. Όχι. Δεν ξέρω, αλλά είναι πραγματική ιστορία. Είναι ιστορία, μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή έφυγε ένας παλμός, ξέρω εγώ, το βάρε στο μάτι και μετά το ίδιο ήταν. Ακριβώς, και ήταν τρομερή κοπή. Οπότε. Τότε. Ακριβώς. Τώρα βλέπεις, γίνεται και κοπή μετάλλων και άλλων. Αλλά ξέρεις. Αλλά και για μοιοπία να πας που ναι. Τώρα στο συγκεκριμένο κομμάτι, πάνω στο αντικείμενό μου, ας πούμε, ήδη υπάρχουν εφαρμογές, γιατί όπως σου είπα, για παράδειγμα, είδαν μερικές μελανίνες που επιβιώνουν στο Τσέρνομπιλ. Άρα προσπαθούν τώρα. Υπάρχουν startups που το βάζουν στο διάστημα, ούτως ώστε η στολή των αστροναυτών να μπορεί να χρησιμοποιεί κάποια από την κοσμική ακτινοβολία. Υπάρχουν πολλές εφαρμογές. Εντάξει, εμένα τώρα με νοιάζει ιδιαίτερα η βασική έρευνα, μόνο και μόνο να καταλάβουμε πώς λειτουργεί η φύση σε πρώτο στάδιο και μετά προσπαθούμε να δημιουργήσουμε... Και στο postdoc τώρα θα συνεχίσεις πάλι σε αντίστοιχη έρευνα? Ναι. Προσπαθούμε αυτό. Να καταλάβουμε πώς λειτουργούν όλα αυτά τα είδη, γιατί υπάρχουν πολλά διαφορετικά είδη μελανίνης και να τα κατατάξουμε ποιο είναι καλό π.χ. για να μας προστατεύει περισσότερο από τον ήλιο, κάποιο άλλο
από την κοσμική ακτινοβολία ή πώς να χρησιμοποιούμε κάποιο και για παραγωγή ενέργειας. Έτσι. Γιατί το καλό είναι ότι μπορούν να απορροφούν από το υπεριώδες μέχρι το υπέρυθρο. Άρα θα μπορούσαν ενδεχομένως με κάποιο συνθετικό ανάλογο να τροποποιηθούν και να τις εκμεταλλευτούμε όπως γίνεται η φωτοσύνθεση, για παράδειγμα, σε λίγο πιο efficient βαθμό. Μάλιστα. Τι δυσκολίες αντιμετωπίζει ένας νέος επιστήμονας ο οποίος θέλει να χτίσει την καριέρα του στο εξωτερικό? Λοιπόν, όσον αφορά αυτό, νομίζω το χειρότερο στο εξωτερικό που αντιμετωπίζει ένας επιστήμονας, έτσι, που προέρχεται από οποιαδήποτε χώρα, είναι ότι είναι μια πικρή αλήθεια κάπως, ότι ξέρεις, νιώθεις ξένος έξω και νιώθεις ξένος και όταν επιστρέφεις πίσω. Είναι λίγο, ακούγεται, μου λείπει το κομπολόι μόνο ρε τώρα. Κάτσε. Έχω τον καφέ. Ναι, ακούγεται κάπως βαρύ, αλλά πώς να σου το πω, το καταλαβαίνω από την άποψη ότι, κοίταξε να δεις, άμα εξαιρέσουμε την Αμερική και τη Γερμανία, που υπάρχει, θα δεις, άμα πας σε πανεπιστήμια, αρκετή πολυπολιτισμικότητα, δηλαδή βλέπεις καθηγητές από όλο τον κόσμο. Σε χώρες όπως είναι η Ιταλία ή και η Ελλάδα, θα δεις ότι σε πολύ, πολύ μεγάλο ποσοστό, αν όχι όλοι, είναι ομοεθνείς. Ναι. Έτσι, επομένως, από τη στιγμή που φεύγεις έξω, καταλαβαίνω ότι κάποιοι καθηγητές πίσω θα στηρίξουν τους δικούς τους φοιτητές, οι οποίοι μπορεί να μένουν για ένα μεταπτυχιακό, διδακτορικό ή και μεταδιδακτορικό. Επίσης, το ίδιο συμβαίνει και στο εξωτερικό, ότι δεν είναι πολύ εύκολο όταν θέλει ο άλλος να επενδύσει πάνω σου, σε βλέπει ως κάτι περαστικό. Δηλαδή ότι, αυτός ήρθε για 3,5 χρόνια, 4 να κάνει το διδακτορικό του και θα φύγει. Ενώ ο Ιταλός θα επιστρέψει λογικά πίσω και για θέση, έτσι. Αλλά σίγουρα αυτό το κάνει 2 φορές πιο δύσκολο. Δηλαδή πρέπει να δείξεις ότι αξίζει την προσοχή τους, ότι είμαι εδώ για να δουλέψω, να προσφέρω, δεν θα σηκωθώ και θα φύγω έτσι, μπορεί να επιστρέψω. Ξέρεις, δεν είναι τόσο εύκολο. Αλλά για να μην τα μηδενίζω κιόλα, πραγματικά πιστεύω ότι άμα υπάρχει θέληση και δουλέψεις πολύ, είναι άνθρωποι στο εξωτερικό οι οποίοι αναγνωρίζουν την αριστεία και θα σε στηρίξουν. Μάλιστα. Και όσον αφορά το ότι έρχεσαι στην Ελλάδα και είσαι ξένος, είναι ότι έχεις συνηθίσει πολύ έξω ή ότι και εκεί στην Ελλάδα πάλι υπάρχει ο κύκλος? Επειδή νιώθεις λίγο απομονωμένος, έτσι, είσαι εκτός του δικτύου, έτσι, γιατί το καταλαβαίνω, γιατί αυτοί έχουν επενδύσει στους φοιτητές οι οποίοι έχουν μείνει πίσω, έτσι. Ναι. Οπότε δεν είναι πολύ εύκολο, κάπως απομονώνεσαι από το περιβάλλον και είναι πολύ... Η επιστήμη στηρίζεται στις διαπροσωπικές σχέσεις και στις συνεργασίες, επομένως, άμα αρχίζεις να μένεις έξω από αυτά... Χάνεις και το είχες, αλλά ναι. Όντως ακούγεται σαν να είναι διπλά δύσκολο. Νομίζω πως είναι, τουλάχιστον στην αρχή. Μετά, άμα κερδίσεις την εμπιστοσύνη κάποιων ανθρώπων, είναι πολύ καλά, πιστεύω. Ναι, πράγματι. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο διδακτορικό και στο μεταδιδακτορικό, δηλαδή PhD versus postdoc? Ναι. Στο διδακτορικό, οι αρμοδιότητες σου είναι λίγο μικρότερες, δηλαδή το max να έχεις υπό την επίβλεψή σου κάποιον προπτυχιακό είτε και μεταπτυχιακό. Εντάξει, δεν σε εμπιστεύονται τόσο, είσαι ακόμα στην εκμάθηση, ας πούμε. Ενώ πληρώνεσαι και, υποτίθεται ότι εσύ προσφέρεις γνώση, γιατί και στο διδακτορικό και στο μεταδιδακτορικό εσύ υποτίθεται προσφέρεις γνώση μέσω της ερευνάς στο πανεπιστήμιο, αλλά οι αρμοδιότητες σου μέχρι να φτάσεις κοντά στον τίτλο, τουλάχιστον στα μάτια των καθηγητών, δεν είσαι ακόμα φτασμένος, ας πούμε, επιστήμονας που να σε λογαριάζουν τόσο σημαντικά όσο ως μεταδιδακτορικό. Εγώ, εντάξει, από προσωπική άποψη δεν μπορώ να έχω παράπονο. Ένιωσα από την πρώτη στιγμή οι καθηγητές να είναι δίπλα μου και να, ξέρεις, μπαίνω στα meetings όλα, να έχω και μαθητές με τους οποίους δουλεύω, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχεις και κάποιους φοιτητές. Αλλά ναι, ως μεταδιδακτορικός ανεβαίνουν οι αρμοδιότητες, πρέπει πλέον να σκέφτεσαι και ως ερευνητής από την άποψη ότι πρέπει να γράψεις χρηματοδοτήσεις, έτσι, να ζητήσεις χρήματα από κρατικές ή ευρωπαϊκές χρηματοδοτήσεις για την έρευνά σου. Έτσι, είναι πολύ πιο δύσκολο αυτό το κομμάτι, ότι πρέπει να αρχίσεις να πουλάς εισαγωγικά τη δουλειά σου. Ναι,
Ότι γιατί πρέπει να μου δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση χρήματα. Αυτό δεν μπορείς ακόμα πριν πάρεις τον τίτλο έτσι, του Doctor, ας πούμε. Μάλιστα. Πάμε τώρα να μιλήσουμε λίγο για Ελλάδα versus εξωτερικό. Θέλω να σε ρωτήσω, ποια θεωρείς ότι είναι η μεγαλύτερη διαφορά στην έρευνα που γίνεται στην Ελλάδα και στο εξωτερικό? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν θέλω να γίνω πολύ άδικος εδώ, γιατί κοίταξε να δεις. Έχω πάει στο εξωτερικό στα μεγαλύτερα ιδρύματα, οπότε και στην κατάταξη, άμα το δούμε, δεν είναι πολύ ωραίο να κάνουμε σύγκριση του Πανεπιστήμιου Πάτρας με τα top πανεπιστήμια. Όμως γίνεται πολύ καλή δουλειά. Εδώ η αλήθεια είναι αυτή, ειδικά σε άλλους κλάδους τουλάχιστον, γιατί σε εμάς στον τομέα της φωτονικής είναι πιο δύσκολο από την άποψη ότι θέλεις πολύ μεγάλες χρηματοδοτήσεις, τεχνολογική ανέλυξη. Αυτό είναι, πιστεύω, το χειρότερο, ότι δεν υπάρχει μια σταθερή χρηματοδότηση. Ενώ στο εξωτερικό αυτό είναι... Πιο δεδομένο ότι θα έρθουν περισσότερα χρήματα. Ναι. Και υπάρχει καλή κατανομή. Δηλαδή, ακόμα ξέρω ότι και στη Νότια Ιταλία, εγώ είμαι στη Βόρεια Ιταλία, για παράδειγμα, αλλά ξέρω ότι ακόμα και η Νότια Ιταλία, που δεν είναι τόσο τεχνολογικά αναπτυγμένη και τόσο καλή στον τομέα όπως είμαστε στον Βορρά, παίρνουν σημαντικές χρηματοδοτήσεις. Αλλά πραγματικά δεν θέλω να είμαι άδικος. Εδώ γίνεται πολύ καλή δουλειά. Αλλά το καταλαβαίνω κιόλας ότι, ξέρεις τι, άμα δεν λαμβάνεις χρηματοδοτήσεις, άμα δεν παίρνεις κάποιο boost όλο για την έρευνά σου, για την προσπάθειά σου, καταλαβαίνω ότι και η όρεξή σου μπορεί να αρχίσει να μειώνεται. Ξέρεις τι, εδώ, γιατί λες γιατί ποια είναι η μεγάλη διαφορά. Αυτό που μου έχει κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι το πόσο στηρίζεται στο φιλότιμο, ας πούμε, και στην προσωπική προσπάθεια εδώ στην Ελλάδα. Για παράδειγμα, εγώ θυμάμαι όταν ήμουν στο μεταπτυχιακό, είχαμε ανακαλύψει κάτι όμορφο στο εργαστήριο και χρειαζόταν να κάνουμε πειράματα και στην Αθήνα, έτσι. Προφανώς, εντάξει, για μένα τότε ήταν ότι δικιά μου είναι η εργασία, εγώ πρέπει να πηγαίνω στην Αθήνα, το ήθελα αυτό, έτσι. Και πήγαινα με τα δικά μου έξοδα από αυτά που είχα από τις χρηματοδοτήσεις που είχα πάρει, τις προσωπικές υποτροφίες. Και νόμιζα ότι έτσι δουλεύει η έρευνα. Ή μπορεί να έβλεπα κάποιον να κάνει διδακτορικό, έτσι, χωρίς πληρωμή. Χωρίς πληρωμή, εδώ πέρα στην Ελλάδα. Ναι, και για τότε έλεγα έτσι είναι. Κάνει επένδυση για αργότερα, έτσι. Στηρίζεται πολύ στο φιλότιμο και ξέρεις τι, έπαθα λίγο πλάκα σε αυτό το κομμάτι όταν βγήκα έξω. Θυμάμαι, ήμουνα στο μεταπτυχιακό ακόμα, ήμουνα Εράσμους και είχαμε βρει κάτι ωραίο και εκεί και ήταν ένα συνέδριο και έρχεται τώρα ο καθηγητής και λέει παιδιά θα πάω σε αυτό το συνέδριο και θέλω να έρθετε κι εσείς τώρα ο top διδακτορικός του που με επέβλεπε σε αυτό και ήθελε να έρθω κι εγώ. Όταν ήσουν ακόμα στο Εράσμους ή σαν PhD? Ήμουν ακόμα Εράσμους. Εράσμους, ναι. Που για μένα τότε ήταν τρομερή εμπειρία, έτσι. Αλλά ήμουνα και φοβισμένος, γιατί λέω, εγώ είχα συνηθίσει σε άλλα πλαίσια και του λέω δεν ξέρω αν θα έχω την οικονομική δυνατότητα. Και γελάει, μου λέει τι εννοείς, εδώ δεν πληρώνει κανείς, ξέρεις, έχω χρηματοδοτήσεις για αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν το ήξερα τότε. Και τώρα, επειδή ξέρω και ανθρώπους, ξέρεις, δεν είναι ότι το συγκρίνω μόνο με την Ιταλία ή με Ισπανία, χώρες που και αυτές μπήκαν στην κρίση, έτσι, άρα θα μπορούσαν να είναι σε παρόμοια κατάσταση με εμάς, αλλά και με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πιστεύω ότι, δεν ξέρω, δεν είναι τόσο σύνθεση για παράδειγμα να κάνεις διδακτορικό στο εξωτερικό χωρίς να πληρώνεσαι. Νομίζω, δεν ξέρω και σε πόσες χώρες γίνεται αυτό, νομίζω είμαστε από τις πολύ λίγες. Γι' αυτό είναι το οποίο είναι αξιοθαύμαστο από τη μία, ότι οι άνθρωποι πραγματικά και καθηγητές πέρα από τις αρμοδιότητες τους προσπαθούν να κάνουν το κάτι παραπάνω, αλλά χωρίς κρατική χρηματοδότηση ή άλλες χρηματοδοτήσεις, πώς να συνεχίσεις. Άρα, πολλή από τη δουλειά που γίνεται στην Ελλάδα βασίζεται στο φιλότιμο των ανθρώπων να προσφέρουν. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Τουλάχιστον από τη δικιά μου εμπειρία, έτσι. Ναι. Το καταλαβαίνω και εμείς βλέπουμε ανθρώπους που όντως μπορούν να δουλεύουν και να βρίσκουν λεφτά όχι από κάποια χρηματοδότηση, από μια υποτροφία, λίγο κάτι να κάνουν πέρα. Το οποίο για μένα είναι όμορφο από την άποψη ότι είναι μια γλυκιά προσπάθεια, αλλά δεν θα έπρεπε να γίνει. Δηλαδή, έξω πραγματικά γέλαγαν όταν τους έλεγα. Ήταν λίγο άσχημο για μένα αυτό. Ναι.
Εσύ που είσαι τώρα πόσα χρόνια στο εξωτερικό, 7 χρόνια, Ναι, και 7-8 θα χρόνια. συνεχίσεις για άλλα 3 χρόνια στην Αμερική και στο Μιλάνο, σκέφτεσαι να γυρίσεις στην Ελλάδα, το έχεις στα κοντινά σου πλάνα ή είναι κάτι το οποίο είναι τόσο μακριά που δεν μπορείς να το προβλέψεις? Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω σκεφτεί ακόμα αυτό. Προς το παρόν, μένω στο πανεπιστήμιο στο Οχάιο και στην Ιταλία. Έχουμε κάποιες πολύ καλές συνθήκες εκεί που θα με έχουν για τα επόμενα 3 χρόνια σίγουρα και νομίζω πως θα είμαι εκεί. Ναι. Τώρα, όπως είπαμε και στην προηγούμενη ερώτηση, το πρόβλημα είναι αυτό ότι δεν μπορείς να επιστρέψεις και πολύ εύκολα. Δηλαδή, σε σχέση με άλλες χώρες που έχω δει, σε γενικές γραμμές, δεν βλέπω τόσο μεγάλη συχνότητα στις θέσεις που ανοίγουν. Επομένως, είναι μεγάλος και ανταγωνισμός. Άμα ανοίγει μία θέση ανά 5-10 χρόνια, γυρνάνε όλοι και είναι πολύ ανταγωνιστικό. Στο εξωτερικό είναι πολύ πιο εύκολες οι ευκαιρίες και για εταιρείες. Πολλές startup τώρα ανεβαίνουν, είναι πολύ... Ναι, είτε η ακαδημία, είτε η industry. Δηλαδή Ακριβώς. Γιατί και εγώ βλέπω τα πάντα. Δεν είναι ότι έχω κάποιο όνειρο να γίνω καθηγητής. Μ' αρέσει απλά αυτό. Να δουλεύω στην έρευνα οπουδήποτε και αν αυτή γίνεται. Σε οποιοδήποτε πλαίσιο, μάλιστα. Τώρα να προχωρήσουμε και στις τελευταίες ερωτήσεις. Τι συμβουλές θα έδινες στους φοιτητές και στις φοιτήτριες που θέλουν να αξιοποιήσουν στο έπακρο τις σπουδές τους? Γενικά, να ζήσουν την εμπειρία, όντως όπως το πες, στο έπακρο, γιατί είναι πολύ ωραία εμπειρία. Όχι μόνο το ακαδημαϊκό κομμάτι, έτσι, το να γνωρίζεις επιστήμονες και να κοιτάς τι βαθμό πήρες. Είναι σημαντικό και αυτό, η επίτευξη στόχων που είπαμε. Αλλά για μένα το πιο σημαντικό είναι π.χ. κάποιο εράσμους, κάποια έτσι, και η ανάπτυξη διαπροσωπικών σχέσεων, όπως προείπα, αλλά και γενικά οι προσωπικές σχέσεις, δηλαδή για μένα ήταν πολύ μεγάλο στήριγμα. Και η κοπέλα που είχα να με στηρίζει επί σειρά ετών, έπρεπε να την αναφέρω, θα φάω παντόφλα. Έτσι, καλά αλλά και κάποιοι φίλοι στο πανεπιστήμιο που είμαστε μέχρι και σήμερα. Και όπως είπα, είμαι με έναν φοιτητή που είχαμε τελειώσει μαζί. Είσαι τώρα συνεργάτες. Και ξέρεις, συνεχώς κάνουμε έτσι με μηνύματα για το επόμενο βήμα, τι θα κάνουμε. Επομένως, είναι μεγάλη βοήθεια. Νομίζω από όλη τη συζήτησή μας, αυτό το οποίο έχω καταλάβει όπως είναι ότι όντως είναι πάρα πολύ σημαντικό το networking, να χτίσεις φίλους, γιατί με αυτούς θα συζητήσεις. Τι να κάνουμε για μεταπτυχιακό. Ακριβώς. Τι θα κάνουμε εδώ, πώς θα λάβουμε τη χρηματοδότηση. Εσύ τώρα μας είπες, ξέρω εγώ, και για το Erasmus, αλλά και για το Lindau Meetings. Το μάθαμε, θα το ακούσει ο κόσμος, θα ψαχτούμε. Δηλαδή, ακριβώς. Και μιας και μου δίνεις το βήμα πάλι και σε ευχαριστώ. Ξέρεις τι, όταν μου κάνεις αυτή την πρόταση με τα Young Minds, πρώτα απ' όλα ήταν μεγάλη τιμή, αλλά παιδεύτηκα λίγο μέσα μου. Σκέφτηκα, τι να πάω εγώ τώρα να πω εκεί πέρα, ποιος θέλει να με ακούσει. Αλλά ξέρεις τι, αν μετά από αυτά που είπαμε, έστω ένας άνθρωπος, ένα παιδί, είτε δίνει πανελλήνιες, είτε είναι στο πρώτο έτος, έτσι μπορεί να είναι σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση, να σκέφτεται να τα παρατήσει. Ας το πω και αυτό. Δηλαδή, μπορεί να τελείωσα πρώτος, για παράδειγμα, στα 4 χρόνια, αλλά ήταν ένα εξάμηνο, για παράδειγμα, που δεν είχα κατέβει σε κανένα μάθημα για προσωπικούς μου λόγους. Ξέρεις τι, για μένα θα είναι πολύ μεγάλη νίκη αν μπορούμε να βοηθήσουμε έστω ένα παιδί που είτε είναι στον τομέα της φωτονικής, ας πούμε, και θέλει και μου στείλει ένα μήνυμα ότι. Κάποιο guidance, κάποια καθοδήγηση. Τι να κάνω γι' αυτό. Ή και εσύ, οι προσπάθειες που κάνεις πέρα από τα Young Minds είναι πολύ, πολύ σημαντικές και με χαρά να βοηθήσω. Και ένα παιδί, δηλαδή και με τους καθηγητές στο Μιλάνο, έχω τρομερή σχέση και πολλές φορές μου έχουν πει ότι τι καλή δουλειά γίνεται πίσω. Οπότε θα ήθελα να χτιστεί μια γέφυρα. Και μου λέει: έχεις κάποιον φοιτητή να μας προτείνεις? Δυστυχώς, πολλές φορές δεν έχω. Αλλά πραγματικά οποιοδήποτε παιδί ενδιαφέρεται για τον τομέα της φωτονικής ή για το Μιλάνο ή για οποιοδήποτε άλλο μέρος, είμαστε τόσοι απόφοιτοι έξω. Πιστεύω είναι πολύ σημαντικό να χτίσουμε αυτή τη γέφυρα για αυτή τη γέφυρα τις μικρότερες και τις μεγαλύτερες. Ακριβώς. Σίγουρα. Γιατί νιώθω είναι κάτι το οποίο δυστυχώς δεν το είχα εγώ, το ψάχναμε μεταξύ μας όλοι. Και ναι, δεν είχαμε κάποιον να μας πει ότι εκείνο είναι ένα καλό group να πάτε για εντακτορικό. Οπότε να το ψάξουν τα παιδιά. Είμαι στο group του Τζούλιο Τσερούλο, είναι ένας πολύ
καλός επιστήμονας και καλός άνθρωπος. Οποιοςδήποτε ενδιαφέρεται. Όποιος ενδιαφέρεται για φωτονική και για ultra fast laser και παλμούς, στείλτε μήνυμα. Dr. Βασίλης Πετρόπουλος. Έλα, κάνουμε και giveaway, ρε. Τι άλλο έμεινε. Giveaway, δεν έχω. Εδώ, δεν ξέρω. Ένα εσύ. Το κινητό. Ωραία. Ναι, ακριβώς. Και γι' αυτό κάνουμε και εμείς τη δράση σαν Young Minds για να μπορούμε να χτίσουμε αυτή τη γέφυρα επικοινωνίας. Μπράβο, παιδιά, πραγματικά. Και να βοηθήσουμε τη νεότερη γενιά κυρίως. Και να δώσουμε τη δυνατότητα στην μεγαλύτερη γενιά που δεν έχει τόση μελανίνη. Να. Είπε σε μένα μεγαλύτερη γενιά, ρε. Τα γράφουμε όλα αυτά. Να το χτυπήσω. να βοηθήσει τη μικρότερη γενιά. Ναι. Τέλεια. Τώρα η τελευταία ερώτηση. Τι συμβουλή δίνεις στον εαυτό σου τώρα για τα επόμενα χρόνια της καριέρας σου? Νομίζω να μείνω πιστός στις αξίες μου και να μην ξεχάσω, να μην χαθώ σε όλο αυτό. Πολλά πράγματα μπορεί να σε προσανατολίσουν. Να μην χάσω αυτή την αγάπη που έχω για αυτό που κάνω, που ξυπνάω κάθε μέρα και μου αρέσει αυτό που κάνω. Ναι. Δηλαδή, είτε βρεθώ καθηγητή σε κάποιο πανεπιστήμιο σε κάποια χρόνια από τώρα, σε 10 χρόνια ας πούμε από τώρα, είτε σε μια ωραία startup ή και κάτι τελείως διαφορετικό να κάνω, να μην χάσω αυτή τη φλόγα. Να είναι κάτι το οποίο σε κάνει να θες να ξυπνάς κάθε μέρα και να λες ωραία. Ακριβώς. Το γουστάρω αυτό. Τέλεια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Βασίλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την καταπληκτική συζήτηση που κάναμε. Είμαι σίγουρος πως θα την εκτιμήσει και το κοινό μας. Και αυτά, με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, παιδιά.